σας, κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Τι κάνατε, πώς είστε? Εμείς είμαστε πάρα πολύ καλά. Έχουμε πολύ όρεξη για ένα ακόμη σούπερ παιχνίδι εδώ στο Κουτίπα. Για να δούμε λοιπόν ποιες είναι οι ομάδες μας. Από τη μία έχουμε την ομάδα οι Μάπες. ΜΑΠΕΣ, Μάπες. Από τα αρχικά των παιδιών, έτσι. Ακριβώς όπως έχουν παραταχθεί με τα αρχικά τους ονόματα. Και από την άλλη έχουμε την οικογένεια Χωραφά. Πάμε να γνωρίσουμε λοιπόν την ομάδα Μάπες και συγκεκριμένα στο νούμερο 1 είναι ο Μάριος. Στο νούμερο 2 είναι ο Αποστόλης. Έχουμε το Μα λοιπόν. Στο νούμερο 3 είναι ο Παναγιώτης. Μαπ. Στο νούμερο 4 είναι η αδερφούλα του Αποστόλη, δίδυμη αδερφή του, η Ευελίνα. Και το Σίγμα είναι η Σοφία στο 5. Να λοιπόν πώς βγήκε το Μαπ, Μάριε. Ποιος θα τα κανονικά αρχηγός αν δεν είχαμε αυτή τη συγκεκριμένη διάταξη? Εδώ ο Παναγιωτάκης. Ο Παναγιώτης, έτσι. Γιατί ο Παναγιώτης? Βάζει τα μάξια, έβαλε την ιδέα. Α, έχει την ιδέα. Ωραία. Είναι το είδο. Είστε στα 18άριδες όλοι. Ναι. Και σπουδάζετε, είσαστε φοιτητές πρώτο έτος βεβαίως. Πρώτο, ναι. Εσύ, Μάριε, Φυσικοθεραπεία. φυσιοθεραπεία, ο Αποστόλης της Γυμναστικής Ακαδημίας, δεν είναι? Ναι, ναι. Εσείς από παλιά είναι Αποστόλη, Ναι. Εκεί έχετε μεγαλώσει. Όχι, εκεί Εδώ πηγαίνουμε στην συχνά. Αθήνα. Εκεί πηγαίνετε, μάλιστα. Εσύ, Παναγιώτη? Οικονομικά. Οικονομικά, η Ευελίνα. Αγγλική φιλολογία. Ενώ οι γονείς σου είναι γυμναστές, Ναι. οι γονείς σας. Και εσύ, Σοφία. Παιδαγωγικό, πολύ ωραία. Είναι οι Μάπες. Και πάμε να δούμε τώρα και την οικογένεια Χωραφά. Το νούμερο 1 είναι ο Δημήτρης. Το νούμερο 2 είναι ο Ναπολέων. Νούμερο 3 είναι ο Σταύρος. Το νούμερο 4 είναι ο Γιάννης. Και το νούμερο 5 της ομάδας είναι ο Μάκης. Οικογένεια Χωραφά, Δημήτρη, για ποιο λόγο? Γιατί είμαστε όλοι καλλιεργητές γης και γεωπόνοι. Έχετε χωράφια λοιπόν. Έχουμε χωράφια, Οικογένεια ακριβώς. Χωραφά. Πόσα στρέμματα εσύ, Δημήτρη? 500 στρέμματα. Πού? Σοφάδες. Καρδίτσα. Καρδίτσα, ναι. Καρδίτσα, σοβάδες, καρδίτσα, τέλεια. Εσύ, Ναπολέων, 10 στρέμματα ελιές. 10 στρέμματα ελιές. Σε ποια περιοχή? Καλαμάτα. Εσύ σε Καλαμάτα, εσύ Σταύρο. 20 στρέμματα ελιές και εγώ Καλαμάτα. Καλαμάτα, εσύ Γιάννη. 500 στρέμματα, διάφορες καλλιέργειες στην Καρδίτσα, χωριό της Καρδίτσας. Σε ποιο? Άμπελος Καρδίτσας, άμπελος Σοφάδων. Άμπελος Σοφάδων. Α, κοντά. Δεν Ναι, είσαι από το ναι, ίδιο ναι, χωριό ναι. με τον Δημήτρη. Κοντοχωριανή. Κοντοχωριανή. Και ο Μάκης? 200 στρέμματα Καρδίτσα. 200 στρέμματα έξω από την Καρδίτσα, Καρδίτσα. Μέσα, πού? Χωριό. Πώς λέγεται? Πασχαλίτσα. Πάμε να το πούμε. Πασχαλίτσα. Έχουμε λοιπόν την Πασχαλίτσα. Έχουμε Άμπελο. Άμπελο κοντά στις Σοφάδες. Καλαμάτα. Το χωριό πώς λέγεται? Ναι. Ηλέκτρα. Ηλέκτρα και... Τρίωδος. Και Τρίωδος. Ενώ ο Δημήτρης είπαμε από Σοφάδο. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε. Σοφάδες, συγγνώμη. Είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε και οι δύο αρχηγοί κοντά μου. Λοιπόν, Μάριε, Μάλιστα. φυσιοθεραπεία είπαμε. Ωραία μπλούζα φοράς. Ευχαριστώ πολύ. Πολύ δυνατή. Και εσύ καλή. Ευχαριστώ. Αλλάζουμε. Μετά. Δεν θα μου κάνει δικιά σου μάλλον. Η δικιά μου θα σου κάνει. Κάνει λίγο φαρδιά. Θα δείξει. Τι άλλα για σένα, για πες μου. Φοιτητής. Ασχολούμαι με το ποδόσφαιρο. Τι Αυτό. παίζεις μπαλίτσα σε ποια ομάδα? Πέφτει Αθηνών. Ωραία. Και τι ομάδα υποστηρίζεις? Ολυμπιακό. Και Απόλλωνας Μύρνης. Α, είσαι δύο. Ναι. Απόλλωνα γιατί υποστηρίζεις? Δεν έχεις μεγαλώσει εκεί, Όχι, απλά είναι περιοχή μου εκεί κοντά και υποστηρίζω. Απόλλωνα Μύρνης. Ριζούπολη εννοείς? Ναι, στη Ριζούπολη. Στη Ριζούπολη, ωραία. Εσύ, Δημήτρη, Μάλιστα. για πες. Με χωράφια. Φοιτητής γεωπονικής. Α, είσαι και γεωπονική. Ναι, εδώ στην Αθήνα. Τέλεια, πολύ Ναι. ωραία. Το έχεις συνδυάσει. Στον ελεύθερο μου χρόνο ψάρεμα, κυνήγι, διάφορες δραστηριότητες που έχουν να κάνουν με τη φύση. Εσύ ασχολείσαι με τα χωράφια ο ίδιος? Φυσικά. Δεν είσαι δηλαδή. Όχι, όχι. πάνω Μ' στο αρέσει, άλογο, όχι. Ο Τσιφλικάς, πάει στον κάπο επάνω και επιβλέπει. Το σιδερένιο άλογο στο τρακτέρ. Στον τρακτέρ Ναι, επάνω. ναι. Και τι άλλα? Αλλά τίποτα. Εγώ Παναθηναϊκός. Ναι, και γήπεδο. Απάς το παρακολουθείς. Ναι. Εσύ πηγαίνεις γήπεδο, Μάρια? Πηγαίνω, ναι. Μάλιστα, άρα έχουμε λοιπόν δύο αντίπαλους, Ολυμπιακό και Παναθηναϊκό, οι οποίοι πηγαίνουν και γήπεδο. Υποστηρίζετε πολύ την ομάδα σας, δηλαδή και οι δύο, Δημήτρη και Μάρια. Σας εύχομαι καλή επιτυχία και πάμε να παίξουμε! Ρωτήσαμε 100, πρώτος γύρος και ψάχνουμε τις
6 δημοφιλέστερες απαντήσεις. Πείτε μας με ποιο θεό από το 12 Θεό θα θέλατε να κάνετε παρέα. Ποια λέγει ο Δημήτρη? Δία. Με τον Δία λέει ο Δημήτρης. Κατευθείαν με την ηγεσία. Ναι, είναι η δημοφιλέστερη απάντηση. 26. Τι θα κάνετε, Δημήτρη? Θα την πάρουμε. Η οικογένεια Χωραφά μιλάει. Με ποιο θεό από το 12 Θεό θα ήθελες να κάνεις παρέα? Θεός Άρης. Θεός Άρης. Και ο Θεός Άρης είναι... Ποιοι λυπάμαι... Για λέγε εσύ, Σταύρο. Ποσειδώνα. Ο Ποσειδώνας. Ο Ποσειδώνας είναι... Μέσα στην τελευταία θέση. Με ποιο θεό από το 12 Θεό θα ήθελες να κάνεις παρέα, Γιάννη? Θεό απαραίτητα ή μπορεί και θεά? Μπορεί και θεά. Με την Αφροδίτη. Φαντάζομαι. Με την Αφροδίτη. Με τη θεά Αφροδίτη. Με θεά Αφροδίτη. Ναι, είναι μέσα η θεά Αφροδίτη. Σωστός ο Γιάννης. Μάκη. Με τη Θεά Ήρα. Με τη θεά Ήρα. Η θεά Ήρα δεν είναι μέσα. Δεύτερο χ. Σύσκεψη αντίπαλη. Δημήτρη. Με το Θεό Ερμή. Με το θεό Ερμή. Για να δούμε. Ναι, είναι μέσα ο Ερμής. Τι λες εσύ, Ναπολέοντα? Με την Αθηνά. Με την Αθηνά. Η Αθηνά είναι μέσα. Είναι και η Αθηνά μέσα. Και πάμε να δούμε και την τελευταία απάντηση με το Σταύρο. Θεό Διόνυσο. Θεός Διόνυσος. Ο Θεός Διόνυσος δεν είναι μέσα. Τρίτο χ. Και για να δούμε αν οι μάπες καταφέρουν να κερδίσουν τους 65 πόντους. Σοφία. Απόλλωνας. Ευελίνα. Απόλλωνας. Γιατί, Ευελίνα, το πες τόσο σιγουριά? Είμαι σίγουρη. Είσαι σίγουρη, Παναγιώτη? Απόλλωνας. Απόλλωνας. Και εγώ Απόλλωνας. Απόλλωνας. Είμαι ανάμεσα σε δύο τώρα. Για λέγε, ανάμεσα σε ποια είσαι? Απόλλωνας πάνω τα παιδιά και Ύφεστος. Και Ύφεστος. Και θα πεις? Εδώ με την ομάδα, Απόλλωνας. Απόλλωνας λοιπόν. Και ο Απόλλωνας είναι... Δεν είναι ο Απόλλωνας. Η οικογένεια Χωραφά κερδίζει. Η οικογένεια Χωραφά κερδίζει. Καλά, μου κάνει εντύπωση που δεν είπατε τη δική σας θεά. Δήμητρα. Ακριβώς. Δεν θα ήταν δημοφιλέστερη. Δεν θα ήταν, λες. Έχουμε μπει λίγο στο πνεύμα του παιχνιδιού, ναι. Ωραία, για να δούμε λοιπόν. Παίρνετε τους 65 πόντους. 65-0 το σκορ. Και πάμε να δούμε την τελευταία απάντηση με τον Μάριο και την παρέα του. Στην 5η θέση είναι ο Θεός Κανένας. Είναι ο Κανένας. Ωραίο Θεό. Πάμε σε διαφημιστικά μηνύματα και μετά επιστρέφουμε με τον δεύτερο γύρο. Εδώ στο άκου τι είπαν. Η ομάδα Μάπες απέναντι στην οικογένεια Χωραφά. Σε λίγο μαζί. Άκου τι είπαν, μέρος δεύτερο. Οι ομάδες μας είναι η ομάδα Μάπες, Μάριος Αποστόλης, Παναγιώτης, Ευελίνα και Σοφία. Εξού και το όνομα, και απ' την άλλη είναι η οικογένεια Χωραφά. 5 καλοί φίλοι, ο Δημήτρης, ο Ναπολέων, ο Σταύρος, ο Γιάννης και ο Μάκης. Οικογένεια Χωραφά, είπαμε γιατί, Δημήτρη, όλοι σας έχετε Ασχόληση με τη γη. ασχολήσει με τη γη, με χωράφια. Ο πρώτος γύρος τελείωσε, κέρδισαν τους πόντους της οικογένεια Χωραφά. Και πάμε τώρα στον Ναπολέοντα και τον Αποστόλη. Αποστόλη, είσαι, είπαμε, ο δίδυμος αδερφός της Ευελίνας. Ναι, με την Ευελίνα. Δίδυμη. Τσακώνεστε ακόμη? Όχι, τώρα έχουμε ηρεμήσει λίγο. Πότε ηρεμήσετε, σε τι ηλικία? Στα 17 εκεί. Α, στα 17 κρατάει. Α, ναι. Κολόνια. Εκεί. Πολύ ξύλο. Όταν ήμασταν 10, τις έτρωγε. Μετά τις έτρωγες εσύ. Μετά τις έτρωγα εγώ. Έβγαλε νύχια. Έτσι.